Λοιπόν, συνάδελφοι, είπαμε ότι μέσα θα πρέπει και με τον τρόπο της τηλεδιάσκεψης να ενημερωνούμαστε, γιατί είμαστε έτσι στο τελικό στάδιο της μεταρρύθμισης και κάθε μέρα που περνά είναι σημαντική και σημαντικό και το feedback από εσάς. Τώρα που μιλούμε, θέλουμε να λέω ότι τις προηγούμενες 10 μέρες πήγαμε και είδαμε όλους τους project manager. Λευκοσία Λάρνακα μαζί, Λεμεσό ξεχωριστά, Αμόχωστον Καθηγητά ξεχωριστά και δύο τηλεφωνικές επαφές με τον δικό σας την Πάφο. Θυμό μου, γιατί έχεις αντίλαλο. Γιατί τον έχω, Δεν ξέρω. κάμε τον Μάστερ Μανάρτη Κολά. Λοιπόν, τώρα έχω. Για μένα δεν έχεις πάντως. Εγώ ακούω εσύ εντάξει. Λοιπόν, εννοιά που έχω, εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω γιατί. Εάν εσείς με ακούετε, εγώ δεν έχω πρόβλημα να συνεχίσω. Νομίζω τώρα είναι εντάξει. Λοιπόν, είπα ότι είδαμε όλους τους project manager, είχαμε επαφή με τον δικό σας δύο φορές τηλεφωνική. Συμφωνήσαμε όλοι μαζί το εξής. Ότι πρώτο, πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι εκείνο το οργανόγραμμα που ετοιμάστηκε από το Υπουργείο Εσωτερικών είναι εκείνο που είναι στο τραπέζι που θα συνεχιστούν και θα ολοκληρωθούν οι διαβουλεύσεις. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά πάνω ψηλά τις διευθύνσεις. Το δεύτερο που συμφωνήσαμε είναι ότι ετοιμαστήκαν κάποια πρότυπα σχέδια υπηρεσίας όπου έγινε προσπάθεια να είναι κοινά για όλους. Έχω τα προσχέδια. Την Παρασκευή θα βρεθούμε οι δύο συνδικαλιστικές οργανώσεις να καταλήξουμε με κάποιες γενικές παρατηρήσεις. Θα πάμε σε έναν κύκλο διαβουλεύσεων και όταν θα κατασταλάξουμε κάπου σε μια τελική κατάληξη θα τίθεται, εντάξει ρε Λίσσα, θα τίθεται ενημέρωση. Το θετικό είναι ότι χωρίς να αλλοιώνεται τα καθήκοντα, οι ευθύνες, τα προσόντα, προσπαθούμε εκεί που υπάρχουν μικροδιαφορές και μόνο μικροδιαφορές υπάρχουν, εν το ίδιο του γραφέα, εν το ίδιο του τεχνικού μηχανικού, εν το ίδιο τα σειρά από αιτήματα, απλά κάποιες σημειώσεις. Το θετικό είναι ότι επιστήκαν ότι ας θα κάνουμε κάτι, να κάνουμε κάτι ενιαίο. Και δεν θα έχει παράπονο μια επαρχία ότι άλλοι τις εγκαλύπτουν το σχέδιο και κάτι πάνω. Άρα προχωρούμε και με τούτον το θέμα. Το τρίτο που προχωρούμε είναι το θέμα εκείνων των τεχνικών μηχανικών. Φαίνεται να έχουμε εξελίξεις σε αυτό το θέμα, τις οποίες δεν μπορώ να προδιαγράψω ότι θα είναι 100% εκείνο που θέλουμε, αλλά που την ώρα που αντελήφθηκε το Υπουργείο ότι δεν βρίσκει με την υπάρχουσα δομή τεχνικούς μηχανικούς 5-7-8, σημαίνει θα επέλθει μια αλλαγή και να το κρατήσουμε μέσα, γιατί ούτε και εγώ μπορώ να σας πω. Εν πληροφορίες που εκεί πολλά που μαθαίνουμε, ότι κάτι θα αλλάξει. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι το δυσάρεστο της κατάστασης είναι ότι επιμένει το Υπουργείο να μην υπάρχει συλλογική σύμβαση, αλλά
να ρυθμίζονται όλα με κανονισμούς εγκριμένους του Βουλή, και τούτο είναι το δυσάρεστο, και ποτέ δεν θα δεχτούμε αυτό το πράγμα, διότι ουσιαστικά ανάγει τις εργασιακές σχέσεις σε νομοθεσία, και αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει παραβίαση ενός κανονισμού, τρέχα στα δικαστήρια. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι μέσα από τη συζήτηση ευκήκαν και κάποια ανάγκη για τροποποίηση κατελάχιστον της νομοθεσίας σε ό,τι αφορά τα εργασιακά, για να μπορέσει να δουλέψει το σύστημα την επόμενη ημέρα της μεταρρύθμισης. Και εδώ έχουμε εισηγηθεί βασικά δύο σοβαρές τροποποιήσεις. Η μια τροποποίηση είναι να προσπαθήσουμε ο προϋπολογισμός να μην πάει και να εγκρίνεται μέχρι τη Βουλή, αλλά ο προϋπολογισμός να εγκρίνεται στα πλαίσια των συναρμόδιων Υπουργών Εσωτερικών και Οικονομικών, όπως συμβαίνει και με τους Δήμους. Αυτό το πράγμα φαίνεται ότι είναι να δυσκολευτούμε να το περάσουμε, γιατί εν τόσες πολλές οι ευθύνες και τα εκατομμύρια που να κινούν οι οργανισμοί, που ο έλεγχος της Βουλής είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, για να δίνει και το μήνυμα ότι πρέπει να γίνονται όλα νομότυπα. Επαναλαμβάνω ότι επιδιώξαμε όμως να αλλάξουμε αυτό το πράγμα για να γίνει ο οργανισμός πιο ευκολοκίνητος. Το δεύτερο που επιδιώξαμε και συμφωνώ να αλλάξουμε. Πρέπει να κάνεις accept κάποιους για να μπουν σύστημα. Την Κυπρούλα μόνο. Εντάξει, οκ. Άρα, σε ό,τι αφορά την αλλαγή του νόμου, εκείνο που είπαμε για να αλλάξει η διαδικασία έγκρισης των προϋπολογισμών είναι να δυσκολευτούμε. Το δεύτερο που επιχειρούμε να αλλάξει και να μην βράμε ανταπόκριση και το Υπουργείο είναι ότι παρατηρείται έναν κενό στο μεταβατικό στάδιο, και το κενό του τον έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν έχει κανένας του προσωρινού συμβουλίου την εξουσία να πάρει αποφάσεις που να τις εκτελέσει, έτσι ώστε να πάει να ανοίξει τρεχούμενους στην τράπεζα για να πληρωθείτε τον πρώτο μήνα. Να στείλετε τις επιστολές διορισμού σας που την πρώτη ημέρα που να πάτε μαζί με τα εγκριμένα σχέδια υπηρεσίας και μια σειρά άλλα έτσι πράγματα που πρέπει να γίνουν πριν την πρώτη ημέρα που θα πρέπει να δουλέψει ο οργανισμός. Και έτσι συνενέσαμε όλοι ότι το προσωρινό συμβούλιο, ξέρω πώς ονομάζεται, θα πρέπει να πάρει 3-4 εξουσίες για να μπορέσει να δουλέψει ο οργανισμός την επόμενη ημέρα. Έναν άλλο θέμα που έχει να κάνει με τροποποίηση του νόμου που ως τώρα το ψάχνουμε είναι ο τρόπος που αν υπάρχουν εργαζόμενοι που Δήμους να μεταφερθούν, αφού εκφράζουν την επιθυμία να μόνιμη η μεταφορά και όχι με έτσι, απόσπαση, προσπαθούμε να το έβρουμε και να το λύσουμε να λύεται. Από εκεί και πέρα, και ενώ παρατηρείται και με τη διαδικασία μεταφοράς των αδειών οικοδομής που το έναν καθεστώς το άλλο, και ίσως και εδώ ενδεχομένως να χρειαστεί να τροποποιηθεί η νομοθεσία έτσι ώστε να μπορεί ο οργανισμός να παραλάβει και εκείνες που παραλάβαν εν τω μεταξύ Δήμοι και θα τις χειριστείτε με τον τρόπο που να ισχυριστείτε. Επαναλαμβάνω ότι το θέμα πρόληψης του προσωπικού στις άδειες είπα ότι θα υπάρξει κάποια έτσι, μετακίνηση του Υπουργείου προς την πλευρά που εμείς θέλουμε, από ό,τι αντιλήφθηκα, αλλά δεν έχουμε ενημερωθεί ακόμα. Από εκεί και πέρα υπάρχουν ζητήματα ειδικά για τον οργανισμό της ΠΑΦΟΥ,
στο Viber του. Βάλω εγώ. Ένα θυμί στο λεπτούσιο. Πάτε λίγο πίσω. Όχι, δεν μας Ναι. Υπάρχουν ζητήματα, ειδικά με τον οργανισμό της ΠΑΚΟΥ. Άλεξ, να το πω. Να σε διακόψω, Σίμω. Ναι. Προσπαθούν να μπουν, αλλά πρέπει να τους δεχτείς κάτι... Αφού δεν μου δείχνει δάμε εμένα. Ναι. Να σε βοηθήσω εμένα. Εντάξει. Δεν μου δείχνει να τους κάνω. Να ξαναδοκιμάσει. Εντάξει, άστε να ξαναδοκιμάσει. Εντάξει, προχωρούμε. Εντάξει, προχωρούμε και στο τέλος κάνουμε μια μικρή επανέψη. Ένα άλλο ζήτημα που αφορά μόνο εσάς και την Αμόχωστον έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν παραλαμβάνεται συγκροτημένη υδατοπρομήθεια, όπως είναι η Λευκοσία, Λεμεσό και Λάρνακα. Την άντρη την εδέχτηκα τώρα. Αλλά έχετε να κάνετε με πολλά, με κοινότητες που να παράλαβετε την υδατοπρομήθεια και τούτον δημιουργά μια ιδιαίτερη δυσκολία για την οποία ακόμα το Υπουργείο δεν έχει ασχοληθεί και διατρύψει. Θέλω να τελειώσω με το ότι ακούνται πολλά για το θέμα του αν θα παραλάβετε άδειες, αν θα παραλάβετε, αν θα καθυστερήσει άλλο κανένα αγρόνο, δεν θα καθυστερήσει. Σήμερα το πρωί μίλουν με τον πρόεδρο της Επιτροπής Εσωτερικών να σας διαβεβαίωσω ότι τίποτε ομπρός της Επιτροπής δεν έχει για το πράγμα και θα πρέπει να προχωρήσουμε ως άλλα και δεν ακούνται τούτοι ψήφοι. Άρα για μας είναι δεδομένο σήμερα ότι οι άδειες 1η Εβδόμου του 2024 να έρθουν στους επαρχιακούς οργανισμούς. Για τούτα είχα να πω έτσι γενικά. Ας θέλετε οτιδήποτε να με ρωτήσετε, πολύ ευχαριστή. Ποιος μιλά? Κυριάκο, δηλαδή δεν έχουμε ερωτήσεις. Είπα να με μονολογήσω πάλι εγώ. Τότε έτσι μιλούμε ρε κουμπάρε. Κυριάκο, Έχουμε οργανόγραμμα στην Πάφο έτοιμων, οι οποίοι μπήκαν θέσεις και τα λοιπά. Όχι, απεριφράστος όχι. Και να σας πω την αλήθεια, ως τώρα μόνο 2 οργανισμοί έκαναν τον πουλαλής. Η Λευκοσία και η Λάρνακα, διότι τούτοι μαζί που τα κάνουν. Ούτε η Λεμεσός εσύ, ούτε η Αμοχωστός, ούτε η Πάφος. Δεν έχουν ακόμα. Έτσι, μέσα από τον ειδικό χάρτη που ετοιμάσαμε είναι ότι θα πρέπει να ολοκληρωθούν εντός του πρώτου δεκαπενθήμερου του Νιόβριτου τα πράγματα. Μπορεί να έχουμε μια καθυστέρηση, Κυριάκο και υπολοιπή, γιατί σήμερα ακούστηκε ότι είναι να κάνει αλλαγή πάνω στο πρότυπο του Υπουργείου Εσωτερικών. Και μετά που σας είπα ότι μια έτσι, μια κυβέρνηση και συγχυζόμαστε κι εμείς. Άλλο. Υπάρχει κάποιο χρονοδιάγραμμα, ας πούμε, για τα πράγματα ή όποιο... Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Κακά τα ψέματα, εάν τα πιο βασικά ζητήματα που να χτίσουμε πάνω του και για τα υπόλοιπα δεν τα τελειώσουμε στο τέλος του χρόνου, που το Γενάρη και για 6 μήνες ο καθένας να βουρά την εκστρατεία του, την προεκλογική του εκστρατεία, και τούτα τα πράγματα να τα βάλω στην άκρη. Γι' αυτό που μόνος μου, Κυριάκο, έχω πει ότι πρέπει να κόψουμε τον λιμόν μας
ως το τέλος του χρόνου και μάλιστα το τελευταίο δεκαήμερο δεν και προσφέρεται το Δεκέμβρη γιατί είναι και γιορτές. Άρα να πούμε ότι έχουμε 1,5 μήνα για να κρατούμε στα χέρια μας οργανόγραμμα με τα μπουστούκια όπως τα είδες και τη φουλιά του καθενού. Ξέρω εγώ, κατά 90% τελειωμένα τα σχέδια υπηρεσίας και ουσιαστικά τη θέση μπορεί να πάει ο καθένας για να πιάει έγκαιρα και τις επιστολές. Από εκεί και πέρα, σημαντικό είναι και η προσπάθεια να έχουμε σύμβαση τουλάχιστον να σε κάθε επαρχία σαν αρκεί και η θέση του Υπουργείου ότι θα έχετε σύμβαση και τα λοιπά. Και εδώ είναι ένα ζήτημα. Να σου είπα και το όσοι δέχτουν να φύγουν, Σίμω. Ακούτε να δείτε ένα πράγμα. Έναν καθολικό σχέδιο χωρίς στοχευσή είναι φταχή, γιατί είναι παραδεχτόν πουλούς ότι έχουμε ανάγκη προσωπικών και γιατί να το σκόξω. Και ειδικά όταν προέρχεται όταν μιλούμε για τεχνικούς βασικά, ξέρω εγώ και όχι γραφείς, αφού υπάρχει ανάγκη. Ένα δεύτερο, δοκιμάστηκε στο παρελθόν ένα σχέδιο με έναν κίνητρο απαλλαγής που το πέναλτι και απέτυχε παταγωδός γιατί κανένας δεν έφυγε. Συνεπώς, που την ώρα που το Υπουργείο λέει δεν θα κάνω άλλον που να απαλλάσσει που το πέναλτι και αν θέλετε να κάνετε και να πείτε του κόσμου να φύγει το πολύ να εγκρίνω το ποσό και να φορολογημένο και να έχει και πέναλτι η πρόορια αφιπηρέτηση. Με τούν τα δεδομένα πάνω στο τραπέζι δεν υπάρχει σχέδιο προορής γιατί εκτιμούμε ότι κανένας δεν θα θέλει να φύγει με έναν ποσό που να φορολογηθεί και να πιντωθεί πας στο ετήσιο του εισόδημα και με έναν συνταξιωτικό μπορεί να είναι κουτσουρεμένο 2 φορές. Και από τις κοινωνικές ασφαλίσεις και από το επαγγελματικό. Συνεπώς δεν το έβαλαμε και δεν θα το βάλουμε, κυρία. Εάν τώρα έχει κανένα που υπηρετά, ας πούμε, σε υποκατάργηση θέση ήδη, έχει κανέναν που η θέση που υπηρετά δεν θα χρειάζεται, έχει κανέναν διπλοθεσίτη και τα λοιπά, και να πούμε ειδικά για εκείνον κάτι, να το δούμε όταν έρθει η ώρα. Το ότι καταργείται ο οργανισμός που δουλεύουμε και να μας πάρουν σε κάτι άλλο. Όχι, δεν καταργείται. Νομικά το λεκτικό εντέσκιο δεν καταργείται. Μεταφέρονται οι υπηρεσίες κάπου αλλού. Υπάρχει ο νόμος για την μεταέβαση της μιας δραστηριότητας σε άλλη, όπου δεν μιλούμε ούτε για πλεονασμό ούτε τίποτε. Και άρα δεν καταργείται με την έννοια, ξέρω εγώ, των κυπριακών αερογραμμών, του σφαγείου κοφίνου, των δηληστηρίων κτλ. Στο δημόσιο δίκαιο, την ώρα που καταργείται ένας οργανισμός και αναλαμβάνει τη δραστηριότητα άλλος, μιλούμε ότι είναι κατάργηση με την έννοια του ότι αν θέλω πάω και αποζημιώνει να πάω στο μου. Η κρατική έκθεση υπόκληση, συμφωνώ. Έγινε κρατική έκθεση, έχει υποφία. Έχει υποπία στο δημόσιο. Το σφαγείο έκλεισε, δεν έπιαν από ποτέ άλλο. Τα δηληστήρια κλείσανε, έπιαν οι κυπριακές οργανώσεις κλείσανε, έπιαν από ποτέ άλλο. Πολύ διαφορετικό από εσάς. Το παράδειγμα σας εσάς είναι ο ΚΟΤ που έγινε υφυπουργείο του τουρισμού. Ο ΘΟΠ να γίνει υφυπουργείο πολιτισμού που υπάρχει συνέχεια. Άλλο. Και μπορώ να πω ότι το παράδειγμα σας είναι το ίδιο με το άτι που έκλεισε και πήγαν στο ΤΕΠΑΚ, με την ξενοδοχειακή και τα λοιπά. Έχει πολλά παραδείγματα. Ενδιατρύψαμε στην νομική πτυχή. Δεν υπάρχει υπόβαθρο για οτιδήποτε.
Άλλο. Λοιπόν, να πούμε ακόμα κάτι. Ταμεία σύνταξης. Στην Πάφο πάλι υπάρχει ιδιαίτερη δυσκολία. Υπάρχει το Ταμείο Σύνταξης το δικό σας που δεν ξέρω αναλογιστικά πόσα είναι πόσοι μέσα ή αν έχει ελλείμματα. Και θα δούμε με τους οργανισμούς που είναι να στείλουν προσωπικό ποδά το πώς είναι να συνενωθούν τα ταμεία, το πώς είναι να συγχωνευτούν με τα αναλογιστικά ελλείμματα που έχουν. Και είναι ένα ζήτημα που μας απασχολά, έτσι έχει διάφορες πτυχές. Είμαστε και σε επαφή με τον εύφορο συνταξιωτικών ωφελημάτων. Θα δούμε πώς θα το δούμε το ζήτημα. Έχουμε κάτι άλλο? Το Ταμείο Ευημερίας μας. Τα ταμεία ευημερίας σας είναι μέσα στο κεφάλαιο που ονομάζεται Συλλογική Σύμβαση. Έχουμε καταγράψει, Κυριάκο, τις διαφορές που υπάρχουν στις 5 επαρχίες και στα Σύμβουλια Αποχετεύσεων και στα ΣΥΛ. Το θετικό είναι ότι τα ΣΥΛ είχαν μια κοινή σύμβαση και περίπου δεν υπάρχει πολύ μοσαϊκό και διαφορές. Τα δικά σας, με δική σας περίπτωση, επειδή δεν είχαμε μια σύμβαση και σε κάθε επαρχία αν έχει μια, είχαμε παραπάνω το μοσαϊκό των διαφορών. Υπάρχουν διάφορα σενάρια να προχωρήσουμε. Επιέναμε να κάνουμε μια παγκύπρια σύμβαση, να βάλουμε τις διαφορές κάτω και χρόνο με χρόνο, ανανέωση με ανανέωση να συσβήνουμε. Φαίνεται ότι εν τόσες πολλές και επί τις δημιουργούν τα Συμβούλια Αποχετεύσεων τις διαφορές, που να δούμε πώς θα το κάνουμε το πράγμα, ή αν θα πάμε πρώτα έτσι σε επαρχιακές και μετά σε παγκυπρίες, να δούμε τι θα γίνει, να κάνουμε το πιο εύκολο, αλλά επαναλαμβάνω, έχουμε να αντιμετωπίσουμε και μια δυσκολία που είναι αιτία πολέμου, την επιμονή του Υπουργείου να μην έχει συμβάσεις. Και να αποκαλύψω και το εξής, ότι η επιμονή του Υπουργείου να μην έχει συμβάσεις έχει να κάνει κατά κύριο λόγο με το γεγονός ότι διαχρονικά εμείς τα ξεχωριστά νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου εξεχωρίσαμε στα παρεφερή από τη δημόσια υπηρεσία και έχουμε παρεφερή αυξημένα από εκείνα από τη δημόσια υπηρεσία και φανερώνω ότι θέλουν να μας τα πιάνουν πίσω. Ας πούμε το Ταμείο Ευημερίας που είπες, δεν ξέρω πόσο είναι το ύψος του, ρε Κυριακό, να θυμούμε, πόσο είναι που είναι, 2%. Κυπρούλα, θυμάσαι, που είναι λογιστικό. Η κυβέρνηση, εν πάση περιπτώσει, που θέλω να πω, είναι ότι η κυβέρνηση είναι 5%. Και γιατί να έχετε εσείς 20% και τα λοιπά. Η συμπληρωματική ιατρική περίθαλψη του τα ούλα που καταφέραμε και θέλουν μέσα από το ότι να σταματήσουν οι συμβάσεις και άρα ποτέ δεν θα βελτιώνω τα παρεφερή και να τα κωδικοποιώ και να υπογράφουν οι αυτοί, αλλά πάντα ένα νόμο κοινοσποχό, νόμος που να εγκρίνεται η Βουλή, να αντιλαμβάνεστε ότι δυσκολεύει πολλά το πράγμα και είναι αιτία πολέμου έτσι μεταξύ μας. Σήμω, συμπληρωματική ιατροφαρμακευτική ουδέποτε είναι δάμε, έτσι, για να... Το καταγράψαμε όμως, διότι εγώ δεν εξιάνω την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου με την οποία μας έδωσε το δικαίωμα να κάνουμε συμπληρωματική ιατρική παέψη, και άρα το ερώτημα που πρέπει να κληθεί ο οργανισμός να απαντήσει είναι εάν περισσεύει ποσοστό που εκείνον που είχετε πριν το γεσί αφαιρώντας το 2,90, το θέλουμε και έχουμε οργανισμούς που είμαστε σε εργατική διαφορά. Καλή ώρα το ΤΕΠΑΚ που είστε δίπλα σας, περισσεύει 1,1 και αρνείται μας το δοκί, είμαστε σε εργατική διαφορά. Το ίδιο, ανεξάρτητα αν καθυστερά να σας το δοκί και δημιουργείται μια αναδρομική υποχρέωση, αν θέλετε γράψετε εδώ
ότι να το διεκδικήσουμε ως την τελευταία μπακύρα. Δεν θα τα φύγουμε πίσω. Τα λεφτά του των ταμείων να μεταφερθούν στον νέο των οργανισμών, ας πούμε, του ευημερίας ή ξέρω εγώ. Το ταμείο εννοά συμπληρωματικής ιατρικής περάψης, ας πούμε. Έχει μέσα, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα ποσό, ξέρω εγώ, 70.000, 80, δεν ξέρω να μπω έχει. Κοίταξε, αν πούμε να κάνουμε ένα παγκύπριο ταμείο, για να είναι δυνατόν και να συνεισφέρουν οι 5 επαρχιακοί οργανισμοί το ίδιο ποσό και να έχετε τα ίδια ωφελήματα, εκείνον το ποσό που ανήκει στην Πάφο, να ανήκει στην Πάφο, να το πιάετε, ξέρω εγώ, με έναν τρόπο, που να βρούμε να φύγει, να ζερώσει και να ξεκινήσουμε στην ίδια βάση όλοι. Κάτι παρόμοιο μπορεί να έχει και το Συλλ Λευκωσίας, κάτι έχει και τα λοιπά, του ήταν εύκολα. Μην τα φοβάσαι τούτα. Και τα αναδρομικά, αν έχει αναδρομική υποχρέωση ο οργανισμός και να τα βάλει, διότι έτσι σκέφτεται ο τωρινός ο πρόεδρος, που να έρθει η ώρα και να κάνουμε μια συμφωνία, δεν τα μπορούν να μας ζώγουν, και να ανήκουν στην Πάφο. Όχι μόνο ανήκουν στο, ας πούμε, πρώτο συμβούλιο να απογοητεύσουν Πάφο, αν μιλούμε ότι να γίνει κάτι μετά. Τι είναι εύκολο, Κυριάκο, ήταν να τα πιάμε. Και να θυμάστε, γιατί εγώ ξιάνω, ότι έτσι περί το τέλος του χρόνου μπορεί να γραφτούν οι διαφορές, να με θυμίσετε να το γράψουμε σαν διαφορά, γιατί αυτό πάμε να κάνουμε. Αν υπάρχουν εκκρεμότητες, όπως και νεσέσεις άλλα παρεφερή που μας τα χρωστούν, να καταγραφούν κάτω για να επισημοποιηθούν ότι είναι υποχρεώσεις του πρώην προς το νέο, με την έννοια. Διότι ο νόμος δηλαδή όλες οι υποχρεώσεις στα εργασιακά μεταφέρονται στο νέο, πρέπει να δώσουμε έναν κατάλογο και να θυμάστε να το βάλουμε και τούτο και να είστε και έτοιμοι να πούμε και σαν ποσό πόσα μας εκπροσωπεί. Ποιον μιλά άλλος? Διακόφκεσαι όποιος κι αν μιλά, δεν άκουσα τίποτα. Λοιπόν, συνάδελφοι, αν δεν έχουμε κάτι άλλο, Κυριακό, Ναι, Σίμω. αντιλαμβάνομαι που το τι μας χρωστά και να μεταφερθεί σαν υποχρέωση, δεν θα ασχοληθούμε με το Ταμείο Σύνταξης, διότι θέμα γεννόμου, εγώ το φοβούμαι, όσο άλλο ιστικό έλλειμμα γεννόμου. Θέλουμε να κάνουμε την άσκηση πόσο τα μείνει η μεριά μας μπροστά ο εργοδότης τούτος. Εν το μόνο που τούτα ούλα μπορεί να είναι εκκρεμότητα. Ένα άκουσα, ποιος μίλησε? Να ρωτήσουμε το λογιστήριο, μπορεί να μας πει. Ένας, έτσι, με τον τρόπο του πρέπει να δούμε. Να κάνουμε ένα μπαζάρι, να μας δώσει, να μας δώσει, αλλά να είμαστε μέσα στην πραγματικότητα. Λοιπόν, νομίζω καταλήξαμε. Εγώ είμαι έτοιμος σε 15 μέρες να κάνουμε άλλη, να. Οκ. Ναι, ναι. Ο Κυριάκος είναι υπεύθυνος να με πιάνει. Ευχαριστούμε. Εντάξει. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Αντίο σας. Γεια σου, Έχει bye. κανένα γραφεία εδώ μέσα? Που τούτους που με ακούαν έχει κανένα από 257 γραφεία? Όχι, νομίζω. Ξέρω εγώ κάτι άλλο από 257 έχει. Η τεχνική μηχανική μόνο.
Κυριακό, αν έχουμε γραφεία μέλος, πάρτε τα χαιρετήματα και πέντε έχουμε εξελίξει και αν θέλει να με πιάει. Εντάξει. Με την κλίμακα τους. 2-5-7. Ναι. Μπορεί να έχετε γραφεία, μπορεί να έχετε, ξέρω εγώ, μηνιαίο κλητήρα, μπορεί να έχετε τεχνικό από 2-5-7, μπορεί να έχετε, ξέρω εγώ, 4-7. Έχουμε σίγουρα από όλες τους πουλάρες. Εντάξει, για εσάς δεν είπα τίποτε, διότι υπάρχει το άλλο το αίτημα και τα λοιπά, αλλά ο γίνει το έγινε και εντζήνων να γίνει κάτι άλλο ποδά, από τούτο που θέλω να ενημερώσω. Στείλαμε και μια ανακοίνωση για τον εχθές αν την είδατε, για τους γραφείς. Διαφώτης μας λίγο. Μέσα στην ιστοσελίδα μας αν μπείτε, υπάρχει μια ανακοίνωση ότι θέσαμε επίσημα το θέμα στην Υπουργό Οικονομικών του γεγονότος ότι με την παγωπήση των προσαξίσεων, με την εφαρμογή του ΓΕΣΥ για την αποκοπή των προσωπικών και με το υπόλοιπο κόστος ζωής, οι κλίμακες εισδοχής μέχρι την 5 είναι πολύ χαμηλές και δεν περιποιούν τιμή να ανακοινώνονται και να δίνονται από τη δημόσια υπηρεσία να αναλογιστεί κάποιος ότι έχει ένα 10% μείωση τα 2-3 χρόνια και ότι απαιτούμε την έναρξη άμεσου διαλόγου για βελτίωση των κλιμάκων με έναν τρόπο όπου θα βελτιώνεται και ο μισθός πρόληψης, θα βελτιώνεται επίσης και η τοποθέτηση των υφιστάμενων, λαμβάνοντας υπόψη ότι χάσαν 5 προσαξίσεις. Και έχουμε διάφορα σενάρια προκειμένου να πάρουμε πίσω, όχι αναδρομικά, αλλά με κάποιον τρόπο εκείνα τα 5 χρόνια τα οποία χάσαμε και να πιάνναμε προσαξίσεις. Αν δείτε την ανακοίνωση μας, νομίζω μια πρώτη έτσι εισαγωγή στο θέμα είναι να σας κάνω. Κύριε Άκομα, πιάτε χτες ανακοίνωση. Ανακοίνωση. Πως στείλαμε υπιόγησε για το θέμα τούτων των γραφείων και τα λοιπά. Εγώ είναι κάτι. Εντάξει. Εντάξει ρε.